πάει. Σήμερα θα ψάξω φραπέ με αϊστή αντί νερό. Όχι και ζάχαρη να γουστάρουμε. Θα ψάξω που λένε καφέ με αϊστή χωρίς νερό. Για να δούμε. Ανακάτεψε το. Το αιστήρι. Κατέβουμε και πάμε. Πώς θα σκάσει μαλάκα μας γαμίσει. Εσύ γαμίσω. Χημική αντίδραση. Φαντάσου θα πάθουμε τίποτα. Αν πάθουμε τίποτα είμαστε μάρτυρες. Και εσείς βέβαια. Εγώ βλέπω μόνο αφρό. Κάτσε να το κάνουμε να σκάσει. Προς τα μένα ρε. Ωραία. Δεν σκάει, είναι πολύ... Λοιπόν, για να δούμε. Σκατά βγήκε. Ενδιαφέρον είναι. Σκατά είναι. Άξι κάπως ωραίο είναι. Τι ωραία μαλάκα, πρέπει το δω. Όχι φαίνεται. Μην το πετάξεις. Όχι, θα φτιάξεις άλλες. Μην το πετάξεις. Α, ναι, θα φτιάξεις άλλες.